διακόπτεται. Λοιπόν, όσον αφορά το υπόλοιπο για τις επιθέσεις στην κυρία Τερζοπούλου, που να με επιτρέψετε δεν είναι πρώτη φορά που γίνεται αυτό, έχει γίνει θεσμός πλέον ο κύριος Μπουρνούς να λέει ότι ξέρει ο καθένας τι έχει μέσα στο κεφάλι του, δεν καταλαβαίνει ότι το μόνο που προσβάλλει δεν είναι την κυρία Τερζοπούλου, προσβάλλει τον εαυτό του. Σήμερα δυστυχώς είχαμε και το παράδειγμα του κυρίου Μπατάλη, το οποίο είναι ένα παραλήρημα απόψεων. Δεν θέλω να τις χαρακτηρίσω, είναι ξεκάθαρο και εγώ προσωπικά σε μια κυρία να συμπεριφέρονται έτσι δεν το δέχομαι και αποχωρώ από τη συνεδρίαση. Θα σας παρακαλούσα να μην δώσουμε άλλη έκταση στο θέμα και να προχωρήσουμε. Αυτό είναι ανοχή στον κύριο Μπατάλη και στον κύριο Μπουρνού να συμπεριφέρεται με την σύμφωνη γνώμη τη δικιά μας έτσι σε μια κυρία μπροστά μας. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνεται, γίνεται συνέχεια. Και αυτό πρέπει να σταματήσει. Παίρνει το λόγο όποτε θέλει. Ο κύριος Μπατάλης τα ίδια. Με συγχωρείτε και μιλάει. Αυτό δεν είναι Δημοτικό Συμβούλιο. Παρακαλώ πολύ να προχωρήσουμε σε ψήφιση. Επί προσωπικού, αναφέρεται το όνομά μου. Κυρία Πρόεδρε, είπα για παραλήρημα. Καταρχάς ο κύριος Λαφρόπουλος θέλει να φέρει τον αγώνα, να είναι έγκαιρα. Δεν σας δίνω το λόγο, κύριε Μπατάλη. Δεν σας δίνω το λόγο. Δεν κυρία Πρόεδρε, αναφέρεται το όνομά μου και είπε για παραλήρημα. Είναι το στοιχειώδες δικαίωμα να απαντήσουμε. Ξέρετε τι θα κάνουμε. Πάνω θα είμαι, άμα θέλετε λάθο. Θα δείτε τηλεόραση, εντάξει. Δεν έχει τηλεόραση. Καθίστε να σας απαντήσω για το παραλήρημα. Όχι κύριε, δεν κάθομαι. Σε άνθρωπο που ξέρει τι έχει ο άλλος μέσα στο κεφάλι του και λέει ότι η άποψή του είναι μόνη σωστή και η άλλη είναι λάθος. Δεν ξέρετε τι σας γίνεται. Σοβαρολογείτε. Σας βολεύει με άλλους τρόπους. Συνεχίστε στον δρόμο του κυρίου. Σας βολεύει. Σας βολεύει το αλλά μιλήσατε για παραλήρημα, κυρία Πρόεδρε. Και εσείς μιλήσατε πριν στην κυρία Τερζοπούλου με αχαρακτήριστο τρόπο. Τι είπα, όχι τον αχαρακτήριστο, δεν να κάνουμε Να δώσουμε